Όταν λένε ότι η Ελένη Βιτάλη είναι η μεγαλύτερη Ελληνίδα λαϊκή τραγουδίστρια. Όντως, είμαι 55 χρόνο, δεν είναι λίγο αυτό. Η οποία έχει χιούμορ. Η Ελένη Βιτάλη, αν θέλεις, από αυτά που ακούω και τα εισπράττω και νιώθω όντως είναι έτσι. Είναι αλήθεια τραγουδίστρια στη φωνή. Ναι. Αυτό είναι. Δηλαδή είναι απρόβλεπτο αυτό. Μου το έχουν πει άλλο, εγώ δεν το καταλαβαίνω, αλλά μετά το εμπέδωσα κιόλα. Είναι αυτό που δεν περιμένεις και σου το κάνει απότομα κάποιος. Μου έκανε εντύπωση. Είχαμε συνηθίσει να εμφανίζεσαι σε μαγαζιά έτσι πιο ατμοσφαιρικά. Ένα μεγάλο μαγαζί. Ναι. Εγώ θεωρώ τον εαυτό μου δημοτικό, λαϊκή τραγουδίστρια. Ήθελα να κάνω ένα πάλκο δημοτικό. Και μετά λέω, όχι, θα είναι ωραίο να κάνω ένα πάλκο όπως ήταν παλιά. Ο Καζατζίδης, η Μαρινέλα, ο Μπιθικότης απάνω. Δηλαδή, πολλά ονόματα σε ένα πατάρι. Τι ωραίο. Αυτό που λείπει σήμερα, εδώ και χρόνια λείπει. Οι καλλιτέχνες είναι εντελώς, έχουν μοναξιά στις πίστες. Έχουμε. Αν μιλάς για καλάμι, αυτό ας τα βρουν με τον εαυτό τους. Εντάξει, ας κάνουν γιόγκα, ας πάνε στο πνευματικό τους, δεν ξέρω τι θα κάνουν. Δεν το εξακούσουμε από μένα, ότι σε λένε ροκ τραγουδίστρια. Πώς με κοιτάς με αυτό τον έρωτα. Γιατί, πραγματικά ότι... Και εκτιμώ, γι' αυτό. Οπότε, ναι. Α, μην τα λέμε στον κόσμο αυτά βέβαια, είμαι στρατευμένοι εμείς μεταξύ μας. Για πες κάτι άλλο, Χριστό. Με φέρεις εύκολη θέση πολύ και δεν μπορώ. Α, ναι. Κάτι έτσι. Θέλω. Βρίσε με, πες. Όχι, δεν μπορώ. Νομίζω ότι υπάρχει Έλληνας που δεν θέλει να σε βρίσει. Μια φορά τα είχε πάρει ένας τόσο πολύ. Φώναζε, είσαι πού, είσαι γά. Δηλαδή βρίζεις από αγάπη, από... τρελαίνεσαι τόσο πολύ και λες αυτό το πράγμα. Εγώ έβλεπα, ας πούμε, άκουγα την Ουγκαλτσού, ξέρω εγώ, την Κάλλας. Ξέρεις, μουσικούς μεγάλους. Εσύ όμως παράδει. Τα Σαγκάρ και τέτοια. Και έλεγα, γά, αυτό το πράγμα, αλλά δεν είναι βρισιά. Ίσως φταίνε κάθε καρδιά που με τόσο μοναχή νιώθω πως χαλώ τα βράδια και χρωστάω στη ζωή. Να σε ρωτήσω, εδώ ήταν πριν ένα χρόνο ο Νότης Φακενάκης. Τι γνώμη έχεις, εδώ που καθόμαστε? Δεν έχω γνώμη, γιατί δεν τον έχω δει ποτέ να τραγουδάει. Στην τηλεόραση τον είδα μια φορά και θύμωσα λιγάκι, γιατί δεν πήρε την αδειά μου, ούτε του Σαββόπουλου. Και έκανε ένα δίσκο, και έτσι ανέβηκε. Και μάλιστα δεν έχει και την αισθητική. Δηλαδή έλεγε ένα χειμωνιάτικο πρωί, έφυγα από το σπίτι σαν τρελός. Τόσο καλά, ας πούμε. Ούτε τη ρήμα, ούτε την αμεκαταληξία. Αυτή τη γνώμη έχω ότι θα έπρεπε να πάρει την άδεια του Σαββόπουλου και τη δική μου για τα τραγούδια μας. Για το τραγούδι που έχεις γράψει. Τα τραγούδια μας, όχι, είπε πολλά. Είπε τα Σχυλάδικα, είπε πολλά τραγούδια μου. Ήθελα να σε ρωτήσω. Έκανε καριέρα με τα τραγούδια μου και του Σαββόπουλου. Από εκεί και πέρα δεν ξέρω, μπορεί να ήταν αφηρημένο. Μπορεί ο μάνατζερ του να του είπε κάτι και το παιδί καινούριο τραγουδιστή τα χάσε και το έκανε. Η σημασία ήταν ότι ήταν φάουλ αυτό που έκανε. Έπρεπε να ρωτήσει και τον Σαββόπουλο και εμένα. Αλλά και ο Σαββόπουλος έχει περισσεύμα καρδιάς και εγώ δεν με νοιάζουν αυτά τα πράγματα. Να σου πω και κάτι, μου έκανε και καλό ο Νότης, για να έχεις. Γιατί ο κόσμος που με ξέρει του Νότη, με ξέρει από τα τραγούδια μου. Τραγουδάς για τον έρωτα ή για την καψούρα? Α, και τα δύο είναι ωραία. Η καψούρα είναι εδώ στα μάτια που κοιτάς τον Άννη και αυτό. Ο έρωτας είναι πιο ολοκληρωμένο πράγμα. Είμαι ερωτιάρα πολύ. Σεξουλιάρα δεν είμαι. Ερωτιάρα πολύ, δηλαδή μ' αρέσει να... Το παιχνίδι αυτό. Με ιντρικάρει. Με ιντρικάρει. Ξέρω δηλαδή ότι άμα κάποιος του αρέσει ο τραγουδίστρα, του αρέσει και σαν γυναίκα, με φτιάχνει αυτό το πράγμα να τραγουδήσω. Και θα έλεγα ψέματα δηλαδή. Και όποιος πει ότι δεν είναι έτσι, ανθρώπινο είναι. Θέλω ειλικρινά να σε ευχαριστήσω, Ελένη, που μου έδωσες τη χαρά. Γιατί χαρά είναι να μιλήσουμε έστω και για λίγο. Πριν φύγεις, θέλω να σου κάνω κάτι. Φέρω τι είναι. Κάνουμε λίγο, να ανταλλάξουμε τις ενέργειές μας. Α, ναι, πολύ ωραία. Όχι πολύ κολλητά όμως. Α, όχι, εκεί. Πες μέσα σου, κύριε σου, Χριστέ, λέει, σώνει. Χαλαρά. Παραγία Θεοτόκη, σώνει μας. Χαλαρά. Νιώθω την ενέργεια. Ναι, πολύ. Θα το πούμε μαζί στον κόσμο. Ναι, βεβαίως. Κύριε σου, Χριστέ, λέει, σώνει μας. Μόνο αγάπη υπάρχει. Η κακία δεν είναι αληθινή, είναι πλάνη, είναι ψέμα. Μόνο αγάπη. Αγάπη, αγάπη. Δοτικότητα και είμαστε γεμάτοι και ευτυχισμένοι.